Μάθημα 1. Εβδομαδιαία αναπλήρωση. Ο καιρός σήμερα είναι ιδιαίτερα ευχάριστος για βόλτα σε εξωτερικούς χώρους. Συμφωνώ, ο καθαρός αέρας προσφέρει μια απαραίτητη ανάπαυλα από το περιβάλλον του γραφείου. Μακάρι να μπορούσαμε να παρατείνουμε αυτό το διάλειμμα και να απολαύσουμε το τοπίο για περισσότερο καιρό. Και εγώ επίσης, θα ήταν μια τέλεια μέρα για να μείνω σε εξωτερικούς χώρους επαόριστον. Τότε ας τα πούμε την επόμενη εβδομάδα και θα μου πεις για το Σαββατοκύριακό σου. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Σκοπεύω να επισκεφτώ τη νέα πινακοθήκη. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από την έκθεση σύγχρονης φωτογραφίας εκεί. Έχω ακούσει ότι είναι κάπως αμφιλεγόμενο λόγω των αφηρημένων θεμάτων του. Αυτό με κάνει ακόμα πιο περίεργο να βιώσω ο ίδιος το έργο τέχνης. Ίσως θα έπρεπε να προσκαλέσουμε και τα υπόλοιπα μέλη του τμήματος σε μια κοινωνική συγκέντρωση. Αυτός θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να βελτιωθεί το ηθικό και η επικοινωνία της ομάδας. Πιστεύετε ότι όλοι θα είναι διαθέσιμοι σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα? Μπορούμε να στείλουμε μια επίσημη πρόσκληση μέσω του εσωτερικού συστήματος αλληλογραφίας σήμερα. Θα ελέγξω το εταιρικό ημερολόγιο για να βεβαιωθώ ότι δεν υπάρχουν αντικρουόμενα γεγονότα. Αυτή είναι μια πολύ οργανωμένη προσέγγιση στο σχεδιασμό των κοινωνικών μας δραστηριοτήτων. Ελπίζω οι περισσότεροι συνάδελφοί μας να είναι τόσο ενθουσιώδεις όσο και εμείς. Ακόμα και αν παρευρεθούν μόνο λίγοι, θα είναι μια πολύτιμη εμπειρία. Συμφωνώ, η ποιότητα της αλληλεπίδρασης είναι πιο σημαντική από τον αριθμό των επισκεπτών. Θα περιμένω με μεγάλο ενδιαφέρον την επόμενη συζήτησή μας. Μάθημα 2. Πεζοπορία στο βουνό. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι διαθέτουμε όλο τον απαραίτητο εξοπλισμό ασφαλείας για την ανάβαση. Έχω ετοιμάσει μια λίστα με απαραίτητα είδη, όπως ένα kit πρώτων βοηθειών και εργαλεία πλοήγησης. Θα τα προσθέσω στη λίστα ελέγχου μου. Ανυπομονώ πραγματικά για αυτή την πεζοπορία. Το μονοπάτι που επιλέξαμε είναι γνωστό για το δύσκολο έδαφος και την όμορφη θέα. Αυτή τη στιγμή είναι ένας δημοφιλής προορισμός για έμπειρους πεζοπόρους και λάτρεις της φύσης. Έχω διαβάσει ότι οι καιρικές συνθήκες στην κορυφή μπορεί να είναι αρκετά απρόβλεπτες. Γι' αυτό πρέπει να πακετάρουμε στρώσεις ρούχων για να διαχειριστούμε τις διακυμάνσεις της θερμοκρασίας. Είναι αλήθεια ότι ορισμένα τμήματα του μονοπατιού είναι κλειστά για περιβαλλοντική αποκατάσταση. Υπάρχει μια αμφιλεγόμενη συζήτηση σχετικά με το πόση πρόσβαση θα πρέπει να έχουν οι άνθρωποι σε άγριες περιοχές. Πιστεύω ότι είναι ζωτική σημασίας να προστατεύσουμε τη βιοποικιλότητα του ορεινού οικοσυστήματος. Συμφωνώ και πρέπει να ακολουθούμε την αρχή του να μην αφήνουμε πίσω μας κανένα ίχνος. Πιστεύετε ότι είμαστε σωματικά προετοιμασμένοι για μια 10ωρη ανάβαση? Έχω κάνει εντατική προπόνηση για να διασφαλίσω ότι η καρδιαγγειακή μου υγεία είναι επαρκής. Η αφοσίωσή σας στην προετοιμασία είναι εντυπωσιακή και πολύ καθησυχαστική. Θα πρέπει να αναχωρήσουμε την αυγή για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις διαθέσιμες ώρες της ημέρας. Θα ρυθμίσω το ξυπνητήρι μου νωρίς για να βεβαιωθώ ότι θα φτάσουμε στην αρχή του μονοπατιού στην ώρα μας. Θα παρέχω τη μεταφορά και θα διασφαλίσω ότι το όχημα είναι εφοδιασμένο με καύσιμα και έτοιμο. Αυτή η αποστολή υπόσχεται να αποτελέσει ένα σημαντικό προσωπικό επίτευγμα και για τους δυο μας. Είμαι βέβαιος ότι η ομαδική μας δουλειά θα μας οδηγήσει με ασφάλεια στην κορυφή. Μάθημα 3. Εβδομαδιαία προετοιμασία. Η εβδομάδα που έρχεται φαίνεται αρκετά απαιτητική με βάση το τρέχον πρόγραμμά μου. Έχω επίσης αρκετές εργασίες υψηλής προτεραιότητας που απαιτούν την άμεση προσοχή μου. Τι είναι ένα πράγμα που κάνεις πάντα για να προετοιμαστείς για μια κουραστική εβδομάδα?
Πάντα αφιερώνω το βράδυ της Κυριακής στην προετοιμασία του φαγητού και στην επιλογή της γκαρνταρόμπας. Αυτή είναι μια εξαιρετική μέθοδος για τη μείωση της κόπωσης από τη λήψη αποφάσεων κατά τη διάρκεια των εργάσιμων ημερών. Μου επιτρέπει να επικεντρώσω τη ψυχική μου ενέργεια αποκλειστικά στις επαγγελματικές μου ευθύνες. Θεωρώ ότι η ιεράρχηση προτεραιοτήτων στη λίστα εργασιών μου είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να παραμείνω ήρεμος. Η διαχείριση του χρόνου είναι ένα δημοφιλές θέμα σε πολλά εργαστήρια παραγωγικότητας τελευταία. Μερικοί άνθρωποι βρίσκουν την πίεση για συνεχή παραγωγικότητα αρκετά αμφιλεγόμενη. Συμφωνώ, είναι απαραίτητο να εξισορροπείται η σκληρή δουλειά με επαρκείς περιόδους ανάπαυσης. Χρησιμοποιείτε ψηφιακή εφαρμογή ή παραδοσιακό σχεδιαστή χαρτιού για τις σημειώσεις σας. Προτιμώ την απτική εμπειρία ενός σχεδιαστή χαρτιού για να οργανώσω τις σκέψεις μου. Έχω μεταβεί εξ ολοκλήρου σε ψηφιακά συστήματα για λόγους συγχρονισμού. Αυτή είναι σίγουρα μια πιο αποτελεσματική προσέγγιση για κάποιον με πολλαπλές συσκευές. Θα προσπαθήσω να ενσωματώσω τη στρατηγική προετοιμασίας γευμάτων σου απόψε. Θα διαπιστώσετε ότι εξοικονομεί αξιοσημείωτο χρόνο κατά τη διάρκεια της πρωινής αιχμής. Εκτιμώ την πρόταση. Είναι πάντα ωφέλιμο να μαθαίνεις από τις συνήθειές σου. Θα πρέπει να συγκρίνουμε την πρόοδό μας στο τέλος της εβδομάδας για να δούμε πώς πήγε. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Ας προσπαθήσουμε για μια εξαιρετικά παραγωγική και ισορροπημένη εβδομάδα. Μάθημα 4. Κλασικά λογοτεχνικά έργα. Διαπιστώνω ότι τα σύγχρονα μυθιστορήματα συχνά στερούνται της γλωσσικής κομψότητας του παρελθόντος. Συμφωνώ, λατρεύω κλασικά όπως το Pride and Prejudice και το To Kill a Mockingbird. Αυτές οι ιστορίες έχουν μια διαχρονική ποιότητα που παραμένει επίκαιρη στη σύγχρονη κοινωνία. Η ανάπτυξη των χαρακτήρων στη λογοτεχνία του 19ου αιώνα είναι πραγματικά βαθιά. Αυτή τη στιγμή διαβάζω μια βιογραφία της Jane ώστε για να καταλάβω τις επιρροές της. Τα κοινωνικά της σχόλια ήταν αρκετά αμφιλεγόμενα κατά την περίοδο που έζησε. Πράγματι, αμφισβήτησε τις παραδοσιακές προσδοκίες των γυναικών με μεγάλο πνεύμα. Υπάρχει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για την επαναπροσδιορισμό αυτών των κλασικών ταινιών για ένα σύγχρονο κοινό. Πιστεύετε ότι τέτοιες διασκευές διατηρούν το αρχικό πνεύμα του έργου? Αυτό αποτελεί αντικείμενο έντονης συζήτησης μεταξύ λογοτεχνικών κριτικών και καθαρολόγων. Προσωπικά προτιμώ να διαβάζω το πρωτότυπο κείμενο πριν δω οποιαδήποτε κινηματογραφική εκδοχή. Οι εικόνες που δημιουργεί ο συγγραφέας είναι συχνά πιο ζωντανές από αυτές που εμφανίζονται στην οθόνη. Ποιο κλασικό μυθιστόρημα θα προτείνατε σε κάποιον που αναζητά μια πρόκληση? Θα πρότεινα το Μόμπιν ή τα Φιωτακάπα ή τον Οδυσσέα, αν έχετε πολύ υπομονή. Ίσως ξεκινήσω με κάτι λίγο πιο προσιτό πριν τα επιχειρήσω. Ίσως μια συλλογή διηγημάτων του Edgar Allan Poe θα ήταν κατάλληλη. Αυτή είναι μια εξαιρετική πρόταση. Μου αρέσει το μοναδικό και γοθικό του στυλ. Θα σας δανείσω το αντίτυπό μου μόλις το ξαναδιαβάσω αυτό το Σαββατοκύριακο. Σε ευχαριστώ, Άννα. Ανυπομονώ να εξερευνήσω αυτές τις σκοτεινές και μυστηριώδεις ιστορίες. Μάθημα 5. Δίκαιο των συμβάσεων. Πρέπει να οριστικοποιήσουμε τους όρους αυτής της συμφωνίας πριν φτάσουν οι ενδιαφερόμενοι. Έχω εντοπίσει μερικές ρήτρες που χρειάζονται περαιτέρω διευκρίνηση και βελτίωση. Ας μιλήσουμε για την ευθύνη και την αποζημίωση σε αυτή τη συγκεκριμένη ενότητα. Προτείνουμε αμοιβαία αποζημίωση για την προστασία των συμφερόντων και των δύο μερών. Αυτή είναι μια τυπική διαδικασία,
αλλά πρέπει να ορίσουμε με σαφήνεια τα οικονομικά όρια. Συμφωνώ. Η τρέχουσα διατύπωση είναι κάπως ασαφής όσον αφορά τις αξιώσεις τρίτων. Είναι ένα αμφιλεγόμενο σημείο σε πολλές διαπραγματεύσεις αυτής της συγκεκριμένης κλίμακας. Υπάρχει μια αυξανόμενη ζήτηση για μεγαλύτερη διαφάνεια στις εταιρικές συμβάσεις τελευταία. Στόχος μας είναι να διασφαλίσουμε ότι ο κίνδυνος κατανέμεται δίκαια και νόμιμα. Πιστεύετε ότι ο αντίδικος συνήγορος θα αποδεχθεί αυτούς τους αναθεωρημένους όρους? Είναι αρκετά λογικά, αρκεί να εξηγήσουμε τη λογική πίσω από την πρότασή μας. Θα συντάξω ένα επίσημο υπόμνημα που θα συνοδεύει το ενημερωμένο έγγραφο. Βεβαιωθείτε ότι η διατύπωση είναι ακριβής και αποφεύγει τυχόν κενά. Είμαι σχολαστικός όσον αφορά τις νομικές λεπτομέρειες τέτοιων συμφωνιών. Θα πρέπει επίσης να επανεξετάσουμε τη ρήτρα καταγγελίας για να διασφαλίσουμε ότι είναι εκτελεστή. Αυτή είναι μια συνετή συμβουλή για την αποφυγή μελλοντικών διαφορών ή δικαστικών διαφορών. Εκτιμώ την προσοχή σας στη λεπτομέρεια κατά τη διάρκεια αυτής της περίπλοκης διαδικασίας διαπραγμάτευσης. Είναι απαραίτητο να είμαστε σχολαστικοί για να διαφυλάξουμε τη φήμη της εταιρείας μας. Ας προχωρήσουμε με τις τελικές αναθεωρήσεις, ώστε να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε αυτή τη συνάντηση. Μάθημα 6. Ρήτρα εμπιστευτικότητας. Η ασφάλεια της πνευματικής μας ιδιοκτησίας είναι ύψης της σημασίας για το Διοικητικό Συμβούλιο. Έχω ενσωματώσει τα πρωτόκολλα ασφαλείας που συζητήσαμε στο τελικό προσχέδιο. Αυτά είναι εξαιρετικά. Ναι, αυτή είναι μια σημαντική πτυχή της συνεργασίας μας. Θα συμπεριλάβουμε μια ισχυρή ρήτρα εμπιστευτικότητας για την αποτροπή τυχόν μη εξουσιοδοτημένων αποκαλύψεων. Αυτή η ρήτρα πρέπει να ισχύει για όλους τους εμπλεκόμενους υπαλλήλους και εξωτερικούς εργολάβους. Έχω διευκρινίσει ότι η υποχρέωση παραμένει σε ισχύ ακόμη και μετά τη λήξη της σύμβασης. Αυτό είναι ένα ζωτικής σημασίας μέτρο για να διατηρήσουμε το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα στην αγορά. Το απόρριτο των δεδομένων είναι ένα δημοφιλές και εξαιρετικά ευαίσθητο θέμα στον τομέα της τεχνολογίας. Είναι επίσης ένα αμφιλεγόμενο ζήτημα όσον αφορά την κυβερνητική επιτήρηση και πρόσβαση. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι οι πρακτικές μας συμμορφώνονται πλήρως με τους διεθνείς κανονισμούς. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να αυξήσουμε τις κυρώσεις για παραβίαση αυτής της συμφωνίας? Μια σημαντική οικονομική ποινή θα χρησιμεύε ως ισχυρό αποτρεπτικό μέτρο κατά της παράνομης διαγωγής. Θα συζητήσω τα συγκεκριμένα στοιχεία με το νομικό τμήμα σήμερα το απόγευμα. Εν τω μεταξύ, θα οριστικοποιήσω τη διατύπωση της Συμφωνίας Εμπιστευτικότητας. Οι συνεργάτες μας ανησυχούν πολύ για την προστασία των προσωπικών τους πληροφοριών. Μπορούμε να τους διαβεβαιώσουμε ότι τα μέτρα ασφαλείας μας υπερβαίνουν τα πρότυπα του κλάδου. Είμαι ικανοποιημένος με την πρόοδο που έχουμε σημειώσει σε αυτό το συγκεκριμένο έγγραφο. Αποτελεί μια σταθερή βάση για μια μακροχρόνια και επιτυχημένη επιχειρηματική σχέση. αποτελεί μια σταθερή βάση για μια μακροχρόνια και επιτυχημένη επιχειρηματική σχέση. αποτελεί μια σταθερή βάση για μια μακροχρόνια και επιτυχημένη επιχειρηματική σχέση. αποτελεί μια σταθερή βάση για μια μακροχρόνια και επιτυχημένη επιχειρηματική σχέση. αποτελεί μια σταθερή βάση για μια μακροχρόνια και επιτυχημένη επιχειρηματική σχέση. Θα παρουσιάσω την τελική έκδοση στο Διευθύνοντα Σύμβουλο για έγκριση αύριο. Θα παρουσιάσω την τελική έκδοση στο Διευθύνοντα Σύμβουλο για έγκριση αύριο. Θα παρουσιάσω την τελική έκδοση στο Διευθύνοντα Σύμβουλο για έγκριση αύριο. Θα παρουσιάσω την τελική έκδοση στο Διευθύνοντα Σύμβουλο για έγκριση αύριο. Μάθημα 7. Δυναμικό αγοράς. Εξετάζω τα τελευταία δεδομένα σχετικά με την νεοσύστατη επιχείρηση που συζητήσαμε χθες. Αναφέρεστε στην πλατφόρμα που ειδικεύεται σε ηλεκτρονικά είδη χειροποίητης κατασκευής. Αναφέρεστε στην πλατφόρμα που ειδικεύεται σε ηλεκτρονικά είδη χειροποίητης κατασκευής. Αναφέρεστε στην πλατφόρμα που ειδικεύεται σε ηλεκτρονικά είδη χειροποίητης κατασκευής. Αναφέρεστε στην πλατφόρμα που ειδικεύεται σε ηλεκτρονικά είδη χειροποίητης κατασκευής. Πράγματι, πρόκειται για μια μοναδική διαδικτυακή αγορά. Έχει δυνατότητες ανάπτυξης. Πιστεύω ότι ναι, υπό την προϋπόθεση ότι μπορούν να κλιμακώσουν την αλυσίδα εφοδιασμού τους χωρίς να κάνουν συμβιβασμούς στην ποιότητα. Αυτή είναι μια σημαντική πρόκληση, καθώς πολλά χειροποίητα αντικείμενα είναι δύσκολο να παραχθούν μαζικά.
Ωστόσο, η εξειδικευμένη αγορά για βιώσιμη τεχνολογία είναι επί του παρόντος σε άνοδο και πολύ κερδοφόρα. Συμφωνώ, ωστόσο ορισμένοι επενδυτές παραμένουν επιφυλακτικοί σχετικά με τη μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα του επιχειρηματικού μοντέλου. Είναι μια αμφιλεγόμενη στρατηγική, αλλά οι υψηλοί κίνδυνοι συχνά οδηγούν σε σημαντικές ανταμοιβές σε αυτόν τον τομέα. Πιστεύετε ότι θα πρέπει να προτείνουμε μια προκαταρκτική επένδυση στους ανώτερους εταίρους? Θα πρέπει πρώτα να επαληθεύσουμε εάν έχουν συνάψει αποκλειστικές συμβάσεις με τους κύριους προμηθευτές τους. Αυτή είναι μια συνετή πρόταση, καθώς η προστασία της πνευματικής ιδιοκτησίας είναι ζωτικής σημασίας για την ανάπτυξη. Αν καταφέρουν να εξασφαλίσουν το μερίδιο αγοράς τους, η δημοσιότητα γύρω από την επωνυμία θα αυξηθεί. Οι μετρήσεις εμπλοκής των χρηστών τους είναι ήδη πολύ ανώτερες από αυτές των ανταγωνιστών τους. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Υποδηλώνει μια πολύ πιστή πελατειακή βάση που εκτιμά τη μοναδική εμπειρία. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η ομάδα διοίκησής τους είναι ικανή να διαχειριστεί την ταχεία επέκταση. Θα προγραμματίσω μια επίσημη συνέντευξη με το διευθύνοντα συμβουλό τους για την επόμενη Τρίτη. Παρακαλώ προετοιμάστε μια λίστα με αυστηρές ερωτήσεις σχετικά με τις πενταετείς οικονομικές τους προβλέψεις. Θα είμαι σχολαστικός στην προετοιμασία μου για να διασφαλίσω ότι έχουμε όλες τις απαραίτητες πληροφορίες. Ανυπομονώ για την εκθεσή σας, καθώς αυτή θα μπορούσε να είναι η πιο πολλά υποσχόμενη επιχείρηση του οικονομικού έτους. Μάθημα 8. Εσωτερική ειρήνη. Σκέφτομαι το τελευταίο δοκίμιο για την επίλυση παγκόσμιων συγκρούσεων. Είναι ένα βαθιστόχαστο έργο, κι όμως ο συγγραφέας φαίνεται αρκετά ιδεαλιστής όσον αφορά την ανθρώπινη φύση. Ο συγγραφέας υποστηρίζει ότι ένα άτομο πρέπει πρώτα να επιτύχει αυτή την επανάσταση μέσα του. Αυτή είναι μια ευγενή σκέψη, αλλά η συζήτηση για ειρήνη και συμφιλίωση είναι απλώς φανταστική και θεωρητική, εκτός αν αναλάβουμε δράση. Συμφωνώ, εκτός αν εφαρμόσουμε πρακτικές λύσεις, αυτές οι έννοιες παραμένουν εντελώς αφηρημένες. Είναι αμφιλεγόμενο να υπονοούμε ότι η προσωπική αλλαγή μπορεί να επηρεάσει τη διεθνή πολιτική. Παρ' όλα αυτά, πολλά ιστορικά κινήματα ξεκίνησαν με την εσωτερική πεποίθηση ενός μόνο ατόμου. Πιστεύετε ότι οι κοινωνικές δομές έχουν μεγαλύτερη επιρροή από τις ατομικές ενέργειες? Αυτή είναι μια συζήτηση που βρίσκεται σε εξέλιξη στο σεμινάριο μας για την κοινωνιολογία και δεν έχει απλή απάντηση. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να γεφυρώσουμε το χάσμα μεταξύ θεωρίας και πράξης. Ίσως η λύση βρίσκεται σε πρωτοβουλίες με βάση την κοινότητα που προωθούν την ενσυναίσθηση και την κατανόηση. Τέτοιες πρωτοβουλίες συχνά προβάλλονται με ενθουσιασμό, αλλά σπάνια λαμβάνουν την απαραίτητη μακροπρόθεσμη χρηματοδότηση. Είναι ένα συστημικό ζήτημα που απαιτεί μια πλήρη αναθεώρηση των τρεχουσών προτεραιοτήτων μας. Σκοπεύω να γράψω τη διατριβή μου σχετικά με τη διασταύρωση της ατομικής ηθικής και της δημόσιας πολιτικής. Αυτό είναι ένα φιλόδοξο θέμα που θα απαιτήσει πολλή έρευνα και αφοσίωση. Ελπίζω να βρω κάποια στοιχεία για επιτυχημένα προγράμματα συμφιλίωσης σε ζώνες μετά από συγκρούσεις. Θα σας βοηθήσω να εντοπίσετε τις πρωτογενείς πηγές και τα ιστορικά αρχεία που χρειάζεστε. Η υποστήριξή σας είναι ανεκτήμητη για μένα καθώς πλοηγούμε σε αυτά τα περίπλοκα φιλοσοφικά νερά. Θα συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση αφού εξετάσουμε τα σύγχρονα σχόλια επί του θέματος. Μάθημα 9. Κόπωση από το ταξίδι. Είναι υπέροχο που σε βλέπω επιτέλους να φτάνεις, αν και φαίνεσαι αρκετά κουρασμένος. Το ταξίδι ήταν πολύ μεγαλύτερο από όσο περίμενα λόγω των απρόβλεπτων καιρικών συνθηκών. Άκουσα ότι το αεροδρόμιο έκλεισε για αρκετές ώρες κατά τη διάρκεια της καταιγίδας. Ήταν πράγματι μια αγχωτική εμπειρία, αλλά ήταν και κουραστική.
Μπορώ να φανταστώ πώς σας επηρέασε η καθυστέρηση. Ήμουν αρκετά ανήσυχος, αλλά παρακολουθούσα συνεχώς την κατάσταση της πτήσης στο κινητό μου τηλέφωνο. Η αεροπορική εταιρεία παρήχε ελάχιστες πληροφορίες, γεγονός που προκάλεσε μεγάλη απογοήτευση στους επιβάτες. Αυτό είναι ένα συνηθισμένο παράπονο, τα πρωτόκολλα επικοινωνίας του συχνά επικρίνονται κατά τη διάρκεια κρίσεων. Πώς επηρέασε η καθυστέρηση το πρόγραμμά σας για το υπόλοιπο απόγευμα? Έπρεπε να επαναπρογραμματίσω την κράτηση για το δείπνο μας, αλλά αυτό ήταν μια μικρή ταλαιπωρία. Νιώθω απέσια που σε αναγκάζω να περιμένεις για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν πρέπει να ζητάς συγγνώμη για περιστάσεις που ήταν εντελώς πέρα από τον έλεγχό σου. Απλώς ανυπομονώ για μια μακρά περίοδο ανάπαυσης σε ένα ακίνητο κρεβάτι. Έχω ήδη ετοιμάσει το δωμάτιο επισκεπτών, ώστε να μπορείτε να χαλαρώσετε αμέσως μόλις φτάσετε. Είσαι ένας πολύ στοχαστικός φίλος και εκτιμώ πραγματικά τη φιλοξενία σου. Θα ήθελες να σταματήσουμε για ένα ελαφρύ αναψυκτικό πριν πάμε στο σπίτι? Πιστεύω ότι ένα απλό φλιτζάνι τσάι θα ήταν αρκετά αναζωογονητικό αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ένα ήσυχο καφέ κοντά στην έξοδο που σερβίρει εξαιρετικά φυτικά αφεψίματα. Ακούγεται τέλειο. Ας προχωρήσουμε εκεί πριν εντοπίσουμε τις αποσκευές μου. Θα κουβαλήσω τη μικρότερη τσάντα σου για να μπορείς να περπατάς πιο άνετα. Μάθημα 10. Ψηφιακό αποτύπωμα. Η πρόσφατη παραβίαση δεδομένων έχει κάνει πολλούς ανθρώπους να επανεξετάσουν τη διαδικτυακή τους παρουσία. Είναι μια ανησυχία που βρίσκεται σε ολοένα και μεγαλύτερη τάση, καθώς το ψηφιακό μας αποτύπωμα είναι πλέον πιο μόνιμο από ποτέ. Έχω παρατηρήσει ότι πολλοί εργοδότες διερευνούν πλέον τα προφίλ των υποψηφίων στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, πάντα φροντίζω να το σκέφτομαι 2 φορές πριν δημοσιεύσω οτιδήποτε. Αυτή είναι μια πολύ συνετή συνήθεια που πρέπει να διατηρηθεί σε αυτή τη διασυνδεδεμένη ψηφιακή εποχή. Πιστεύετε ότι οι ιδιωτικές εταιρείες θα έπρεπε να έχουν πρόσβαση στις προσωπικές μας απόψεις? Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα που αφορά την ισορροπία μεταξύ απορρίτου και εταιρικής ασφάλειας. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι ομικρον με τόνο τι κάνουμε στον προσωπικό μας χρόνο θα πρέπει να παραμένει απολύτως εμπιστευτικό. Ωστόσο, μια δημόσια ανάρτηση, εξορισμού, δεν είναι πλέον μια ιδιωτική σκέψη. Η δημοσιότητα που περιβάλλει την κουλτούρα της ακύρωσης έχει κάνει τους πάντες πολύ πιο επιφυλακτικούς στο διαδίκτυο. Είναι ένα δύσκολο περιβάλλον για να πλοηγηθεί κανείς χωρίς να θυσιάσει την αυθεντικότητά του. Αποφάσισα να απενεργοποιήσω αρκετούς από τους παλαιότερους λογαριασμούς μου για να ελαχιστοποιήσω την έκθεσή μου σε κίνδυνο. Αυτή είναι μια αποτελεσματική στρατηγική για να διασφαλίσετε ότι η επαγγελματική σας εικόνα θα παραμείνει άθικτη. Πώς διαχειρίζεστε τις δικές σας ρυθμίσεις απορρίτου σε αυτές τις διάφορες πλατφόρμες? Χρησιμοποιώ κωδικούς πρόσβασης υψηλής ασφαλείας και περιορίζω τις συνδέσεις μου με άτομα που γνωρίζω προσωπικά. Θα επανεξετάσω τις δικές μου ρυθμίσεις απόψε για να βεβαιωθώ ότι είναι επαρκώς περιοριστικές. Είναι επίσης συνετό να αποφεύγετε την κοινοποίηση της τοποθεσίας σας σε πραγματικό χρόνο για λόγους ασφαλείας. Συμφωνώ, οι κίνδυνοι που σχετίζονται με την υπερβολική κοινοποίηση είναι απλώς πολύ σημαντικοί για να αγνοηθούν. Πρέπει να παραμένουμε σε εγρήγορση και ενημερωμένοι, καθώς η τεχνολογία συνεχίζει να εξελίσσεται ραγδαία. Μάθημα 11. Τεχνολογική εξάρτηση. Οι εξελίξεις στην τεχνητή νοημοσύνη είναι πραγματικά αξιοσημείωτες φέτος. Είναι συναρπαστικό, ωστόσο ανησυχώ για την αυξανόμενη ευαλωτότητά μας στις κυβερνοαπειλές. Έχετε δίκιο. Τα μέσα ενημέρωσης, απολύτως, με την αυξανόμενη εξάρτησή μας από τη τεχνολογία, έχουν γίνει προτεραιότητα. Βασιζόμαστε στις συσκευές μας για τα πάντα, από οικονομικές συναλλαγές έως την υγειονομική περίθαλψη.
Αυτή η εξάρτηση μας καθιστά πρωταρχικούς στόχους για εξελιγμένες ψηφιακές επιθέσεις και απάτες. Είναι δυνατόν για το μέσο άνθρωπο να προστατεύσει πλήρως τις ευαίσθητες πληροφορίες του? Είναι ένα αμφιλεγόμενο ζήτημα, καθώς ακόμη και μεγάλες εταιρείες δυσκολεύονται με την ασφάλεια. Ο ενθουσιασμός που περιβάλλει το νέο λογισμικό συχνά αγνοεί την πιθανότητα συστημικής αποτυχίας. Πρέπει να υποστηρίξουμε την καλύτερη εκπαίδευση σχετικά με το ψηφιακό γραμματισμό και τα πρωτόκολλα ασφαλείας. Συμφωνώ, πολλά άτομα δεν συνειδητοποιούν τη σημασία των τακτικών ενημερώσεων λογισμικού. Αυτές οι ενημερώσεις συχνά περιέχουν κρίσιμες ενημερώσεις κώδικα που αποτρέπουν την εκμετάλλευση από κακόβουλους παράγοντες. Πιστεύετε ότι οι κυβερνήσεις θα πρέπει να διαδραματίσουν μεγαλύτερο ρόλο στη ρύθμιση της τεχνολογικής βιομηχανίας? Αυτή είναι μια συζήτηση σε εξέλιξη που περιλαμβάνει σύνθετα ζητήματα κυριαρχίας και καινοτομίας. Προς το παρόν, θα επικεντρωθώ στην εφαρμογή των πιο ισχυρών μέτρων ασφαλείας που έχω στη διάθεσή μου. Αυτός είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να μετριάσετε τον προσωπικό σας κίνδυνο σε έναν ψηφιακό κόσμο. Σκοπεύω να παρακολουθήσω το εργαστήριο για την κρυπτογραφημένη επικοινωνία αργότερα σήμερα το απόγευμα. Θα συμμετάσχω κι εγώ, καθώς πιστεύω ότι αυτές οι δεξιότητες θα είναι απαραίτητες για τις μελλοντικές μας σταδιοδρομίες. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε τόσους πολλούς ανθρώπους να ενδιαφέρονται να προστατεύσουν τη ψηφιακή του ζωή. Πράγματι, η συλλογική επίγνωση είναι η ισχυρότερη αμυνά μας ενάντια σε αυτές τις εξελισσόμενες απειλές. Μάθημα 12. Τραπεζαρία δωματίου. Είμαι πολύ εξαντλημένος για να επισκεφτώ ένα γεμάτο εστιατόριο απόψε. Ακριβώς το ίδιο πιστεύω κι εγώ. Ίσως θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε την υπηρεσία room dining για δείπνο. Σίγουρα, τι θα θέλατε να έχετε από την γκουρμέ επιλογή του μενού? Ο ψητός ολομός με εποχιακά λαχανικά φαίνεται να είναι μια υγιεινή και ελαφριά επιλογή. Ακούγεται εξαιρετικό. Νομίζω ότι θα παραγγείλω το prime rib με ψητές πατάτες. Πιστεύετε ότι η ποιότητα του φαγητού θα είναι συγκρίσιμη με αυτή του εστιατορίου του ξενοδοχείου? Σε ένα φημισμένο ίδρυμα όπως αυτό, τα πρότυπα είναι συνήθως σταθερά υψηλά. Είναι μια βολική πολυτέλεια, αν και συχνά είναι πιο ακριβή από το να δείπνεις έξω. Η άνεση του φαγητού σε ένα ήσυχο δωμάτιο αξίζει το επιπλέον κόστος απόψε. Θα κάνω την παραγγελία μέσω της τηλεόρασης στη σουίτα μου. Παρακαλούμε, ζητήστε τους να παραδώσουν τα γεύματα σε περίπου 45 λεπτά. Θα ζητήσω επίσης λίγο επιπλέον ανθρακούχο νερό και μια κανάτα φρέσκο καφέ. Αυτό θα ήταν τέλειο, καθώς έχω ακόμα μερικές αναφορές να εξετάσω πριν από αύριο το πρωί. Θα πρέπει να προσπαθήσετε να ξεκουραστείτε όσο το δυνατόν περισσότερο για να διατηρήσετε τη συγκέντρωσή σας κατά τη διάρκεια της παρουσίασης. Εκτιμώ το ενδιαφέρον σας, θα προσπαθήσω να ολοκληρώσω την εργασία μου γρήγορα. Θα σας ενημερώσω μόλις φτάσει το προσωπικό εξυπηρέτησης με το δείπνο μας. Ευχαριστώ, Άννα. Ανυπομονώ για ένα ήρεμο γεύμα μετά από μια τόσο κουραστική μέρα. Μπορούμε να συζητήσουμε το πρόγραμμα για αύριο, ενώ απολαμβάνουμε το δείπνο μας. Αυτό είναι ένα παραγωγικό σχέδιο που θα μας επιτρέψει να είμαστε πλήρως προετοιμασμένοι για την τελική συνεδρία. Μάθημα 13. Δημογραφικά στοιχεία μόδας. Είναι ενδιαφέρον να βλέπουμε πως οι τάσεις της μόδας ποικίλουν τόσο σημαντικά μεταξύ διαφορετικών ηλικιακών ομάδων. Πράγματι, πιστεύετε ότι οι σύγχρονες μάρκες απευθύνονται μόνο σε εφήβους? Όχι απαραίτητα, αν και πολλά καταστήματα λιανικής πώλησης σίγουρα δίνουν προτεραιότητα στη νεότερη αγορά. Ορισμένα καταστήματα ρούχων πωλούν μόνο παιδικά ρούχα, κάτι που αποτελεί μια πολύ εξειδικευμένη αγορά. Τέτοια καταστήματα πρέπει να βασίζονται σε γονείς που εκτιμούν τα υψηλής ποιότητας και ανθεκτικά υλικά για τα παιδιά τους.
Είναι αλήθεια ότι η αγορά ειδών πολυτελείας για βρέφη είναι αυτή τη στιγμή ένα φαινόμενο σε άνθηση. Είναι αρκετά διαφημισμένο, αν και ορισμένοι βρίσκουν την έννοια των ακριβών επώνυμων βρεφικών ρούχων αμφιλεγόμενη. Πιστεύω ότι η πρακτικότητα πρέπει πάντα να είναι το κύριο μέλημα στη μόδα των παιδιών. Δυστυχώς, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης συχνά ενθαρρύνουν τους γονείς να δίνουν προτεραιότητα στην αισθητική έναντι της χρηστικότητας. Πιστεύεις ότι αυτές οι τάσεις θα επηρεάσουν τελικά και τη βιομηχανία της μόδας για ενήλικες? Συχνά υπάρχει ένα φαινόμενο διαρροής, όπου τα νεανικά στυλ υιοθετούνται από τις μεγαλύτερες γενιές. Προτιμώ διαχρονικά κομμάτια που δεν φεύγουν από τη μόδα μετά από μία μόνο σεζόν. Αυτή είναι μια πιο βιώσιμη προσέγγιση στην κατανάλωση που θα πρέπει να υιοθετήσουν περισσότεροι άνθρωποι. Θα ψάξω για ένα κλασικό trench coat στο πολυκατάστημα στο επόμενο επίπεδο. Θα σε συνοδεύσω, καθώς πρέπει επίσης να βρω ένα επίσημο κοστούμι για την επερχόμενη γκαλά. Θα πρέπει να συγκρίνουμε την ποιότητα των υφασμάτων πριν κάνουμε μια τελική αγορά. Αυτός είναι ένας πολύ σοφός τρόπος για να διασφαλίσουμε ότι λαμβάνουμε την καλύτερη αξία για τα χρήματά μας. Ελπίζω να έχουν μια μεγάλη ποικιλία από μεγέθη και χρώματα διαθέσιμα σήμερα. Θα το μάθουμε σύντομα. Το πολυκατάστημα είναι συνήθως πολύ καλά εφοδιασμένο. Μάθημα 14. Πλανητική κατάσταση. Η ορατότητα των εξωτερικών πλανητών είναι εξαιρετική απόψε. Με εντυπωσιάζει ιδιαίτερα η διαφορά μεταξύ των γήινων πλανητών και των γιγάντιων. Οι εσωτερικοί πλανήτες είναι πολύ πιο βραχώδεις από τους αέριους γίγαντες που βλέπουμε πιο μακριά. Μερικοί επιστήμονες πιστεύουν ότι ο Πλούτονας δεν είναι στην πραγματικότητα πλανήτης, αλλά ένας νάνος πλανήτης. Η αναταξινόμησή του παραμένει ένα αμφιλεγόμενο θέμα μεταξύ πολλών λάτρεις του διαστήματος. Δεν διαθέτει τη βαρυτική κυριαρχία που απαιτείται για να θεωρηθεί ένας σημαντικός πλανήτης. Ωστόσο, η πολύπλοκη γεωλογία και ατμόσφαιρά του το καθιστούν ένα δημοφιλές θέμα έρευνας. Πιστεύετε ότι υπάρχουν περισσότεροι ανεξερεύνητοι πλανήτες στη ζώνη Κάιπερ? Πολλοί αστρονόμοι αναζητούν αυτή τη στιγμή τον πλανήτη ένατο, χρησιμοποιώντας προηγμένα μαθηματικά μοντέλα. Η δημοσιότητα που περιβάλλει την πιθανότητα ενός άλλου μεγάλου πλανήτη είναι αρκετά συναρπαστική. Αν υπάρχει, θα άλλαζε σημαντικά την κατανόησή μας για την εξέλιξη του ηλιακού συστήματος. Θεωρώ την απεραντοσύνη του διαστήματος ταυτόχρονα ταπεινωτική και απίστευτα εμπνευστική. Είναι μια υπενθύμηση για το πόσα πολλά έχουμε ακόμη να μάθουμε για την κοσμική μας γειτονιά. Να προσπαθήσουμε να εντοπίσουμε τους δακτυλίους του χρόνου πριν ανατείλει η σελήνη. Αυτή θα ήταν μια υπέροχη πρόκληση. Θα προσαρμόσω τώρα τις συντεταγμένες του τηλεσκοπίου. Μπορώ να δω τις ξεχωριστές ζώνες του Δία αρκετά καθαρά σε αυτή τη μεγέθυνση. Αυτό είναι ένα υπέροχο θέαμα. Προσέξτε πως είναι ορατή η μεγάλη κόκκινη κοιλίδα απόψε. Η επιστήμη συνεχίζει να αποκαλύπτει τις πιο απίστευτες λεπτομέρειες για το σύμπαν μας. Πρέπει να συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε την εξερεύνηση του διαστήματος για να επεκτείνουμε τα όρια της ανθρώπινης γνώσης. Μάθημα 15. Μονοπάτια φαραγγιού. Η κατάβαση στο φαράγγι φαίνεται πολύ πιο επίπονη από μικρόν με τόνο. Τι περίμενα. Κοιτάξτε την ομάδα των ταξιδιωτών, προσπαθούν να τους κατεβάσουν με ασφάλεια. Τα μουλάρια φαίνεται να είναι πολύ σίγουρα σε τόσο στενά και δύσβατα μονοπάτια. Τα μονοπάτια κάνουν zig-zag μπρος-πίσω για να μειώσουν την απότομη κλίση για τα ζώα. Είναι ένας κλασικός τρόπος για να εξερευνήσετε την περιοχή, αλλά βρίσκω το ύψος αρκετά τρομακτικό. Οι τουρίστες που κατεβαίνουν ταξιδεύουν πολύ πιο αργά από αυτούς που επιστρέφουν στο χείλος.
Αυτό είναι κατανοητό, καθώς η κατάβαση απαιτεί πολύ έλεγχο και συγκέντρωση. Είναι αλήθεια ότι αυτές οι εκδρομές με μουλάρια κλείνονται αρκετούς μήνες νωρίτερα. Είναι εξαιρετικά ενθουσιασμένοι και συχνά φτάνουν στο μέγιστο της χωρητικότητάς τους πολύ νωρίς στη σεζόν. Μερικοί άνθρωποι θεωρούν τη χρήση ζώων για τουρισμό μια αμφιλεγόμενη πρακτική. Οι αρχές του πάρκου διασφαλίζουν ότι τα ζώα τη χάνουν καλής μεταχείρισης και συχνά ξεκουράζονται. Νομίζω ότι θα προτιμούσα να περπατήσω το μονοπάτι μόνος μου αντί να κάνω ποδήλατο. Αυτή είναι μια τολμηρή επιλογή, αλλά πρέπει να έχετε μαζί σας σημαντική ποσότητα νερού και προμηθειών. Είμαι καλά προετοιμασμένος για τη σωματική πρόκληση μιας μεγάλης πεζοπορίας. Θα πρέπει να ξεκινήσουμε νωρίς αύριο το πρωί πριν η θερμοκρασία ανέβει πολύ. Θα ετοιμάσω τα σακίδια μας με σνακ υψηλής ενέργειας και ένα λεπτομερή χάρτη. Παρακαλούμε βεβαιωθείτε ότι διαθέτουμε αξιόπιστη συσκευή επικοινωνίας σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Έχω ήδη ελέγξει το δορυφορικό σήμα και είναι επαρκές για τα πάνω μονοπάτια. Ανυπομονώ να ζήσω την απέραντη ομορφιά του Φαραγγιού από κάτω. Μάθημα 16. Επίσκεψη στο Λονδίνο. Χαίρομαι που επέστρεψε στην πόλη μετά τη διεθνή σου αποστολή. Ευχαριστώ, Τζον. Μου έχουν λείψει οι τακτικές μας συζητήσεις για τον πρωινό καφέ. Γεια, πώς ήταν το ταξίδι σου στο Λονδίνο? Πήγαν όλα ομαλά με τη συγχώνευση? Οι διαπραγματεύσεις ήταν έντονες, αλλά τελικά καταλήξαμε σε αμοιβαία συμφωνία. Αυτά είναι φανταστικά νέα για την εταιρεία. Χειριστήκατε την κατάσταση άψογα. Κατάφερα επίσης να περάσω μερικές μέρες εξερευνώντας τα ιστορικά αξιοθέατα της πόλης. Επισκεφτήκατε το Βρετανικό Μουσείο ή τον πύργο του Λονδίνου κατά τη διάρκεια της διαμονής σας? Επισκέφτηκα και τα δύο και εντυπωσιάστηκα βαθιά από τη διατήρηση της κληρονομιάς τους. Το Λονδίνο αποτελεί αυτή τη στιγμή έναν δημοφιλή προορισμό για νεοσύστατες τεχνολογικές επιχειρήσεις και καινοτομία. Παρατήρησα μεγάλη δημοσιότητα γύρω από τη νέα οικονομική περιοχή στο East End. Υπάρχει μια αμφιλεγόμενη συζήτηση σχετικά με το αυξανόμενο κόστος ζωής στις μεγάλες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Πρόκειται για ένα σημαντικό ζήτημα, καθώς πολλοί νέοι επαγγελματίες αναγκάζονται να μετακινηθούν σε πιο απομακρυσμένες περιοχές. Βρήκατε το τοπικό σύστημα μεταφορών τόσο αποτελεσματικό όσο λένε οι άνθρωποι? Το υπόγειο δίκτυο είναι εξαιρετικά εκτεταμένο και εύκολο στην πλοήγηση. Σκέφτομαι να κάνω ένα ταξίδι στην Ευρώπη αργότερα φέτος για να επισκεφτώ μερικούς πελάτες. Σίγουρα πρέπει να επισκεφτείτε το Λονδίνο, είναι μια ζωντανή πόλη με πλούσια πολιτιστική ιστορία. Θα ξεκινήσω την έρευνα για τις ταξιδιωτικές απαιτήσεις και τη διαμονή σε ξενοδοχείο αυτή την εβδομάδα. Μπορώ να σας παρέχω μια λίστα με τα αγαπημένα μου εστιατόρια και ήσυχους χώρους εργασίας εκεί. Θα το εκτιμούσα ιδιαίτερα αυτό. Οι προτάσεις σας είναι πάντα εξαιρετικά αξιόπιστες. Μάθημα 17. Δικαιώματα ψήφου. Έχω ερευνήσει τα πρώτα κινήματα για το δικαίωμα ψήφου στη Βόρεια Αμερική. Είναι ένα συναρπαστικό θέμα, ιδίως οι περιφερειακές διαφορές στην νομοθετική πρόοδο. Παρατήρησα ότι σε ορισμένες περιοχές χορηγήθηκε το δικαίωμα ψήφου πολύ νωρίτερα από άλλες. Αυτό είναι αλήθεια, ήταν σύνηθες να ψηφίζουν οι γυναίκες, ιδιαίτερα στο δυτικό τμήμα της χώρας, όπου οι γυναίκες είχαν υψηλή κοινωνική θέση. Γιατί η κοινωνική θέση των γυναικών ήταν πιο υψηλή στη Δύση σε σύγκριση με την Ανατολή. Οι ιστορικοί υποστηρίζουν ότι οι σκληρές συνθήκες της ζωής στα σύνορα απαιτούσαν από τις γυναίκες να εκτελούν ρόλους που συνήθως προορίζονταν για άντρες. Αυτό είναι ένα πιστικό επιχείρημα, καθώς αμφισβητούσε τους παραδοσιακούς ρόλους των φύλων εκείνης της εποχής.
Εξακολουθεί να αποτελεί αμφιλεγόμενο θέμα το αν η οικονομική αναγκαιότητα ή ο αληθινός ιδεαλισμός οδήγησαν σε αυτές τις αλλαγές. Ανεξάρτητα από το κίνητρο, το αποτέλεσμα ήταν μια σημαντική αλλαγή στο πολιτικό τοπίο. Υπάρχει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για το πώς αυτοί οι πρώτοι πρωτοπόροι επηρέασαν το εθνικό κίνημα για την ψήφο των πολιτών. Ο ενθουσιασμός που περιβάλλει αυτές τις ιστορικές προσωπικότητες συχνά παραβλέπει τις δυσκολίες που αντιμετώπιζαν καθημερινά. Πράγματι, συχνά αντιμετώπισαν σημαντική νομική και κοινωνική αντίθεση. Πιστεύετε ότι τα δυτικά κράτη χρησιμεύσαν ως εργαστήριο για τη δημοκρατία? Πολλές ακαδημαϊκές πηγές υποστηρίζουν αυτή τη θεωρία με αρκετά πιστικό τρόπο. Σκοπεύω να επικεντρώσω την τελική μου διατριβή στην νομοθεσία περί ψήφου στο Wyoming του 1869. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή, καθώς ήταν η πρώτη περιοχή που έκανε ένα τόσο τολμηρό βήμα. Θα χρειαστεί να εντοπίσω τα πρωτότυπα νομοθετικά αρχεία για να παρέχω μια ακριβή ανάλυση. Πιστεύω ότι τα ψηφιακά αρχεία στη βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου περιέχουν αυτά τα συγκεκριμένα έγγραφα. Θα ξεκινήσω την έρευνά μου εκεί αύριο το πρωί, μετά την πρωινή μας διάλεξη. Μάθημα 18. Έκρηξη θερμοπίδακα. Η γεωθερμική δραστηριότητα σε αυτή την περιοχή είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Ανυπομονώ να δω την επόμενη έκρηξη του διάσημου θερμοπίδακα γνωστού ως Old Faithful. Ο δασοφύλακας του πάρκου ανέφερε ότι ο χρόνος των εκρήξεων είναι αξιοσημείωτα συνεπής. Απελευθερώνει ζεστό νερό στον αέρα κάθε 65 λεπτά περίπου. Η έκρηξη διαρκεί έως και 5 λεπτά και υπάρχουν πολλοί τουρίστες που περιμένουν. Πράγματι, πολλοί άνθρωποι συγκεντρώθηκαν σήμερα εδώ για να παρακολουθήσουν αυτό το φυσικό φαινόμενο. Αναρωτιέμαι αν η συχνότητα των εκρήξεων έχει αλλάξει τον τελευταίο αιώνα. Οι επιστήμονες έχουν παρατηρήσει μικρές διακυμάνσεις, αλλά το συνολικό μοτίβο παραμένει σταθερό. Είναι ένας δημοφιλής προορισμός για όσους ενδιαφέρονται για τη γεωλογία και τη φυσική ιστορία. Μερικοί άνθρωποι θεωρούν το διαφημιστικό σποτ που περιβάλλει αυτόν τον συγκεκριμένο θερμοπίδακα κάπως υπερβολικό. Διαφωνώ, το να βλέπεις την ακατέργαστη δύναμη της γης είναι μια βαθιά εμπειρία. Είναι αλήθεια ότι η θερμοκρασία του νερού μπορεί να φτάσει πάνω από 90 βαθμούς Κελσίου. Αυτό είναι σωστό, η θερμότητα παράγεται από το μάγμα βαθιά κάτω από την επιφάνεια της γης. Η γεωλογική ιστορία αυτού του ηφαιστειακού οροπεδίου είναι αρκετά αμφιλεγόμενη μεταξύ των ειδικών. Κάποιοι πιστεύουν ότι μια μεγάλη έκρηξη θα μπορούσε να συμβεί στο μακρινό μέλλον, αν και δεν είναι επικείμενη. Προς το παρόν, απλώς θα απολαύσω την ομορφιά του τρέχοντος τοπίου. Ο θερμοπίδακας αρχίζει να βροντάει, πιστεύω ότι η έκρηξη είναι έτοιμη να ξεκινήσει. Θα προετοιμάσω την κάμερά μου για να καταγράψω το ύψος της στήλης νερού. Το θέαμα είναι πραγματικά μαγευτικό και μας υπενθυμίζει τη δύναμη της φύσης. Είναι μια στιγμή που σίγουρα θα θυμάμαι για πολύ καιρό. Μάθημα 19. Έρευνα αγοράς. Οι ανταγωνιστές μας λάνσαραν πρόσφατα μια νέα σειρά προϊόντων βιώσιμης ενέργειας. Πρέπει να αντιδράσουμε γρήγορα για να διασφαλίσουμε ότι δεν θα χάσουμε το τρέχον μερίδιο αγοράς μας. Ας παραμείνουμε μπροστά στην αγορά, εντοπίζοντας τις αναδυόμενες προτιμήσεις των καταναλωτών. Συμφωνώ, η έρευνα είναι ζωτικής σημασίας εάν επιθυμούμε να καινοτομούμε πιο αποτελεσματικά από τους ανταγωνιστές μας. Έχω εγκρίνει μια ολοκληρωμένη μελέτη των τελευταίων τεχνολογικών εξελίξεων στον τομέα. Αυτή είναι μια συνετή απόφαση, καθώς ο κλάδος κινείται προς την πλήρη αυτοματοποίηση. Υπάρχει μια δημοφιλή συζήτηση σχετικά με τις ηθικές επιπτώσεις της χρήσης τεχνητής νοημοσύνης στην παραγωγή.
Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα, αλλά διαφημίζεται ως ο μόνος τρόπος για να παραμείνει κανείς κερδοφόρος. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η προσέγγιση μας παραμένει διαφανής και κοινωνικά υπεύθυνη. Πώς θα κατανείμουμε τον προϋπολογισμό για την επερχόμενη φάση έρευνας και ανάπτυξης? Προτείνω να δώσουμε προτεραιότητα σε έργα που προσφέρουν τις υψηλότερες δυνατότητες μακροπρόθεσμης ανάπτυξης. Θα συνεργαστώ με το οικονομικό τμήμα για να εξασφαλίσω την απαραίτητη χρηματοδότηση. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο συνεργασίας με μια μικρότερη νεοσύστατη εταιρεία τεχνολογίας. Αυτό θα μπορούσε να μας προσφέρει νέες προοπτικές και καινοτόμες ιδέες. Θα ξεκινήσω την αναζήτηση ενός κατάλληλου συνεργάτη που συμμερίζεται τις εταιρικές μας αξίες. Είμαι βέβαιος ότι οι συνδυασμένες προσπάθειές μας θα αποφέρουν εντυπωσιακά αποτελέσματα φέτος. Παρακαλώ να με ενημερώνετε για τυχόν σημαντικές εξελίξεις στο ερευνητικό έργο. Θα υποβάλω λεπτομερή έκθεση στην επόμενη εκτελεστική μας συνεδρίαση την Παρασκευή. Ανυπομονώ να δω την ανάλυση σας και τις στρατηγικές σας προτάσεις. Μάθημα 20. Βιώσιμα βήματα. Χαίρομαι που δεσμευτήκαμε να μειώσουμε τα οικιακά μας απορρίμματα αυτόν τον μήνα. Κάθε μικρή δράση συμβάλλει σε ένα πιο βιώσιμο και υγιές περιβάλλον. Απολύτως, είναι ένα μικρό βήμα, αλλά κάνει μεγάλη διαφορά μακροπρόθεσμα. Έχω επίσης αρχίσει να χρησιμοποιώ κάδο κομποστοποίησης για τα υπολείμματα βιολογικών τροφίμων μας. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσθήκη, καθώς μειώνει την ποσότητα των απορριμμάτων που αποστέλλονται στις χωματερές. Υπάρχει μια τάση για την εξάλειψη των πλαστικών μιας χρήσης από το σπίτι. Μερικοί άνθρωποι πιστεύουν ότι αυτές οι αλλαγές είναι πολύ δύσκολο να διατηρηθούν με συνέπεια. Είναι μια αμφιλεγόμενη άποψη, αλλά θεωρώ ότι λίγη οργάνωση το κάνει εύκολο. Ωστόσο, η διαφημιστική εκστρατεία γύρω από τα οικολογικά προϊόντα μπορεί μερικές φορές να είναι παραπλανητική. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στην έρευνα των πραγματικών περιβαλλοντικών επιπτώσεων των προϊόντων που αγοράζουμε. Άρχισα να αγοράζω τα ξηρά προϊόντα με σχήμα για να μειώσω την ποσότητα συσκευασίας. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος τρόπος για να εξοικονομήσετε χρήματα και να προστατεύσετε τον πλανήτη ταυτόχρονα. Πιστεύετε ότι θα πρέπει να εξετάσουμε και το ενδεχόμενο εγκατάσταση συστήματος φιλτραρίσματος νερού? Αυτό σίγουρα θα ήταν καλύτερο από το να αγοράζουμε εμφιαλωμένο νερό κάθε εβδομάδα. Θα διερευνήσω τους διάφορους τύπους φίλτρων που διατίθενται στην αγορά σήμερα. Θα πρέπει επίσης να αναζητήσουμε ένα μοντέλο που είναι εύκολο στην εγκατάσταση και τη συντήρηση. Θα ελέγξω τις κριτικές των καταναλωτών για να βεβαιωθώ ότι επιλέγω ένα αξιόπιστο προϊόν. Είμαι περήφανος για την πρόοδο που σημειώνουμε προς έναν πιο πράσινο τρόπο ζωής. Είναι ένα συνεχές ταξίδι, αλλά ο θετικός αντίκτυπος αξίζει πραγματικά την προσπάθεια. Μάθημα 21. Πλησιέστερο ταχυδρομείο. Συγγνώμη, θα μπορούσατε να με βοηθήσετε με τη τρέχουσα τοποθεσία μου? Φυσικά, θα χαρώ να σας βοηθήσω να περιηγηθείτε σε αυτό το μέρος της πόλης. Ψάχνω ένα μέρος για να στείλω αυτά τα σημαντικά έγγραφα. Ξέρετε πώς να πάτε στο πλησιέστερο ταχυδρομείο από αυτήν τη διασταύρωση? Φοβάμαι ότι δεν είμαι καθόλου εξοικειωμένος με τη γεωγραφία αυτής της γειτονιάς. Είναι μια πολύ απλή διαδρομή, πρέπει να περπατήσετε 3 τετράγωνα προς τα βόρεια. Θα δω κάποια συγκεκριμένα ορόσημα που να υποδεικνύουν ότι κινούμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Θα περάσετε από ένα μεγάλο πέτρινο καθεδρικό ναό και μια δημόσια βιβλιοθήκη στα δεξιά σας. Το ταχυδρομείο βρίσκεται σε κεντρικό δρόμο ή σε μικρότερο παράδρομο? Βρίσκεται ακριβώς στη γωνία της κεντρικής πλατείας, δίπλα στην τράπεζα.
Είναι ανοιχτή αυτή η εγκατάσταση τις απογευματινές ώρες το Σάββατο? Ναι, παραμένουν ανοιχτά μέχρι τις 5 το βράδυ για την εξυπηρέτηση του κοινού. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο, καθώς ανησυχούσα ότι θα έπρεπε να περιμένω μέχρι τη Δευτέρα. Υπάρχει μια αυξανόμενη ζήτηση για περισσότερες ώρες εργασίας σε βασικές δημόσιες υπηρεσίες σε αυτήν την πόλη. Είναι αμφιλεγόμενο το κατά πόσον η ψηφιακή εποχή έχει καταστήσει την έντυπη αλληλογραφία παροχημένη. Πιστεύω ότι ορισμένα πράγματα εξακολουθούν να απαιτούν φυσική υπογραφή και επίσημη σφραγίδα. Συμφωνώ. Ορισμένα νομικά έγγραφα δεν μπορούν να αποσταλούν ηλεκτρονικά. Ελπίζω να βρείτε το κτίριο χωρίς περαιτέρω δυσκολία, κύριε. Σας ευχαριστώ πολύ για την καλοσύνη σας και τις σαφείς οδηγίες σας. Μάθημα 22. Συναλλαγματικές ισοτιμίες. Μόλις έφτασα από το εξωτερικό και χρειάζομαι τοπικό νόμισμα για τη μεταφορά μου. Καλώς ορίσατε στην πόλη μας. Σίγουρα μπορώ να σας κατευθύνω στις χρηματοοικονομικές υπηρεσίες που χρειάζεστε. Τέλεια. Και που μπορώ να ανταλλάξω συνάλλαγμα για το τοπικό νόμιμο χρήμα. Το ανταλλακτήριο συναλλάγματος βρίσκεται στο δεύτερο επίπεδο, κοντά στην αίθουσα αναχωρήσεων. Υπάρχει κάποια σημαντική προμήθεια για τη συναλλαγή στο συγκεκριμένο γκισέ? Υπάρχει μια μικρή χρέωση υπηρεσιών, αλλά οι συναλλαγματικές ισοτιμίες είναι συνήθως πολύ ανταγωνιστικές. Είναι αλήθεια ότι η χρήση αυτόματου ταμείου είναι συχνά πιο οικονομική? Αυτή είναι μια δημοφιλή συμβουλή για τους ταξιδιώτες, αλλά εξαρτάται από τις διεθνείς πολιτικές της τράπεζάς σας. Προτιμώ να έχω άμεσα κάποια μετρητά για μικρά έξοδα, όπως τα ταξί. Μερικοί άνθρωποι βρίσκουν τον ενθουσιασμό γύρω από τις ψηφιακές πληρωμές λίγο υπερβολικό. Είναι αμφιλεγόμενο κατά πόσον μια κοινωνία χωρίς μετρητά είναι πραγματικά συμπεριληπτική για όλους τους ταξιδιώτες. Συμφωνώ, είναι πάντα συνετό να έχετε μαζί σας ένα μικρό χρηματικό ποσό για έκτακτες ανάγκες. Είναι ανοιχτό το γραφείο συναλλάγματος 24 ώρες την ημέρα? Ναι, παραμένει σε λειτουργία ανά πάσα στιγμή για να βοηθά τους επιβάτες από κάθε ζώνη ώρας. Θα προχωρήσω αμέσως στο δεύτερο επίπεδο για να οριστικοποιήσω τα οικονομικά μου. Παρακαλούμε να είστε προσεκτικοί με τα προσωπικά σας αντικείμενα όταν βρίσκεστε σε δημόσιους χώρους. Εκτιμώ την προειδοποίηση. Θα φυλάξω το πορτοφόλι μου σε μια ασφαλή τσέπη. Σας εύχομαι μια πολύ ευχάριστη και ασφαλή διαμονή στη χώρα μας. Σας ευχαριστώ για την επαγγελματική σας βοήθεια. Τώρα είμαι πολύ πιο σίγουρος, Γη. Μάθημα 23. Συμβουλές παραγωγικότητας. Προσπαθώ να οργανώσω το χώρο εργασίας μου για να βελτιώσω τη συγκέντρωσή μου κατά τη διάρκεια της ημέρας. Το γραφείο σου φαίνεται πολύ τακτοποιημένο, αλλά ίσως φαίνεται λίγο πολύ αποστηρωμένο. Σίγουρα θα προσθέσω λίγο πράσινο για να δημιουργήσω μια πιο φυσική ατμόσφαιρα. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Μελέτες δείχνουν ότι τα φυτά μπορούν να μειώσουν σημαντικά τα επίπεδα στρες. Είμαι περίεργος. Έχετε άλλες συμβουλές για την παραγωγικότητα κατά την εργασία από το σπίτι? Θεωρώ ότι η τήρηση ενός αυστηρού χρονοδιαγράμματος είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να παραμένω συγκεντρωμένος στην εργασία μου. Κάνετε επίσης τακτικά διαλύματα για να αποφύγετε την ψυχική εξάντληση και κόπωση. Ναι, χρησιμοποιώ χρονοδιακόπτη για να βεβαιώνομαι ότι σηκώνομαι και κινούμαι κάθε 50 λεπτά. Υπάρχει μια δημοφιλής τεχνική που ονομάζεται μέθοδος Pomodoro και την οποία πολλοί άνθρωποι προτείνουν. Η δημοσιότητα που το περιβάλλει είναι δικαιολογημένη, καθώς βοηθά στη διατήρηση υψηλού επίπεδου συγκέντρωσης. Μερικοί άνθρωποι βρίσκουν την ιδέα της εργασίας σε τόσο σύντομα χρονικά διαστήματα αρκετά αμφιλεγόμενη. Πιστεύω ότι εξαρτάται από τη φύση της εργασίας που κάνεις.
Θα προσπαθήσω να εφαρμόσω μια παρόμοια δομή στην καθημερινή μου ρουτίνα. Θα πρέπει επίσης να βεβαιωθείτε ότι έχετε επαρκές φυσικό φως στο δωμάτιό σας. Θα μετακινήσω το γραφείο μου πιο κοντά στο παράθυρο για να υποφεληθώ από τον απογευματινό ήλιο. Αυτό σίγουρα θα βελτιώσει τη διάθεσή σας και τα συνολικά σας επίπεδα ενέργειας. Εκτιμώ τη συμβουλή σου, Άννα. Είναι χρήσιμο να ακούσω την άποψή σου. Χαίρομαι που μοιράζομαι την εμπειρία μου μαζί σας. Μαθαίνουμε όλοι μαζί. Ανυπομονώ να δω τα αποτελέσματα αυτών των αλλαγών στην απόδοσή μου την επόμενη εβδομάδα. Μάθημα 24. Οικονομική στόχη. Προσπαθώ να διαχειριστώ τον προϋπολογισμό μου πιο αποτελεσματικά τους τελευταίους μήνες. Αυτός είναι ένας πολύ υπεύθυνος τρόπος για να προετοιμαστείτε για το μακροπρόθεσμο μέλλον σας. Ο κύριος στόχος μου είναι να πετύχω τους οικονομικούς μου στόχους αργά αλλά σταθερά. Χρειάζεται χρόνος και πειθαρχία για να συσσωρευτεί αρκετό κεφάλαιο για μια μεγάλη αγορά. Ακριβώς, χρειάζεται χρόνος και πολλή υπομονή για να δείτε σημαντική πρόοδο. Πολλοί άνθρωποι έλκονται από δημοφιλή επενδυτικά σχήματα που υπόσχονται γρήγορες αποδόσεις. Τέτοια σχέδια συχνά προβάλλονται με υπερβολικό ενθουσιασμό, αλλά ενέχουν πολύ υψηλό κίνδυνο οικονομικής ζημίας. Είναι αμφιλεγόμενο εάν ο μέσος άνθρωπος θα πρέπει να επενδύει σε αγορές με υψηλή μεταβλητότητα. Προτιμώ μια πιο παραδοσιακή προσέγγιση, όπως ένα λογαριασμό ταμιευτηρίου με υψηλό επιτόκιο ή ομόλογα. Αυτή είναι μια πολύ ασφαλέστερη στρατηγική για κάποιον που εκτιμά την οικονομική σταθερότητα. Πιστεύετε ότι η αύξηση του κόστους στέγασης θα αλλάξει τον τρόπο που εξοικονομούμε χρήματα? Σίγουρα απαιτεί μια πιο επιθετική στρατηγική εξοικονόμησης από μικρομετόνο στις προηγούμενες γενιές. Έχω ξεκινήσει μια δευτερεύουσα πηγή εισοδήματος για να επιταχύνω το ποσοστό αποταμιευσής μου. Αυτό είναι ένα εντυπωσιακό επίπεδο αφοσίωσης στους προσωπικούς σας στόχους. Ελπίζω να μπορέσω να αγοράσω ένα μικρό διαμέρισμα μέσα στα επόμενα 5 χρόνια. Είμαι σίγουρος ότι θα πετύχεις αυτόν τον στόχο αν διατηρήσεις την τωρινή σου εστίαση. Σας ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Είναι χρήσιμο να συζητάμε αυτά τα θέματα με έναν φίλο. Θα πρέπει να συναντηθούμε ξανά τον επόμενο μήνα για να εξετάσουμε την πρόοδό μας και να μοιραστούμε νέες ιδέες. Συμφωνώ, η αμοιβαία υποστήριξη είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε παρακινημένοι σε αυτό το ταξίδι. Μάθημα 25. Κυκλοφορία στην πόλη. Το λεωφορείο φαίνεται να έχει καθυστέρηση περίπου 10 λεπτών σύμφωνα με την πινακίδα. Αυτό είναι αρκετά συνηθισμένο κατά τις ώρες αιχμής του απογεύματος. Είμαι περίεργος να μάθω πόσο χρόνο χρειάζεται συνήθως το λεωφορείο για να φτάσει στο κέντρο της πόλης. Εξαρτάται από την κίνηση, αλλά συνήθως είναι ένα ταξίδι 30 λεπτών σε μια καθαρή μέρα. Είναι η κυκλοφορία ιδιαίτερα αυξημένη σήμερα λόγω των εργασιών στην κεντρική γέφυρα? Ναι, πολλά οχήματα εκτρέπονται μέσω των μικρότερων παράδρομων. Υπάρχει μια δημοφιλή συζήτηση σχετικά με την επέκταση του συστήματος του μετρό για τη μείωση της κυκλοφοριακής συμφόρησης. Είναι ένα αμφιλεγόμενο έργο λόγω του υψηλού κόστους και της μακράς περίοδου κατασκευής. Η δημοσιότητα γύρω από τις δημόσιες συγκοινωνίες αυξάνεται καθώς οι τιμές των καυσίμων συνεχίζουν να αυξάνονται. Πιστεύω ότι ένα πιο αποτελεσματικό σύστημα θα ωφελούσε ολόκληρη την κοινότητα μακροπρόθεσμα. Θεωρείτε ότι η χρήση λεωφορείου είναι πιο βολική από το να οδηγείτε το δικό σας όχημα? Προτιμώ το λεωφορείο επειδή μου επιτρέπει να διαβάζω ή να χαλαρώνω ενώ ταξιδεύω. Συμφωνώ, το άγχος της πλοήγησης μέσα σε πυκνή κυκλοφορία είναι συχνά αρκετά εξαντλητικό. Το λεωφορείο πλησιάζει επιτέλους στη στάση, ελπίζω να μην έχει πολύ κόσμο μέσα. Φαίνεται σχετικά άδειο,
οπότε θα πρέπει να μπορέσουμε να βρούμε μια άνετη θέση. Αυτή είναι μια τυχερή σύμπτωση δεδομένης της τρέχουσας ώρας. Θα έχω έτοιμη την κάρτα συγκοινωνίας μου, ώστε να μπορέσω να επιβιβαστώ γρήγορα στο όχημα. Θα κάνω το ίδιο, είναι πολύ πιο αποτελεσματικό από το να πληρώνω με μετρητά. Ας ελπίσουμε ότι το ταξίδι θα είναι όσο το δυνατόν πιο ομαλό, παρά τις εργασίες στο δρόμο.